Οι Έλληνες της Μικράς Ασίας εξεγείρονται κατά των τυράννων Περσών και πολλοί Έλληνες από τον ελλαδικό χώρο τρέχουν προς βοήθεια ενθουσιασμένοι, πετυχαίνοντας τις πρώτες νίκες. Όμως αυτό που θα ακολουθήσει δεν μπορούσαν να το φανταστούν. Το λάθος μερικών μηνών θα το πληρώσουν για χρόνια ολόκληρα. Όλοι γνωρίζουμε τους Ελληνοπερσικούς πολέμους, όμως είναι σχετικά άγνωστο ότι τα Μυδικά ξεκίνησαν με αφορμή μια επανάσταση, κατά την οποία οι Αθηναίοι εισέβαλαν στην Περσική Αυτοκρατορία. Στο παρόν βίντεο θα μιλήσουμε για την Ιωνική Επανάσταση. Από τα τέλη του 8ου αιώνα μέχρι και το 547 π.Χ. οι Έλληνες Μικρασιάτες ήταν υποτελείς του βασιλείου των Λιδών. Όμως τη χρονιά εκείνη όλα θα αλλάξουν, αφού ο Κρίσος, τελευταίος βασιλιάς της μεγάλης αυτής δύναμης, θα ιτηθεί από την Περσική Αυτοκρατορία και τον Κύρο. Ως αποτέλεσμα αυτού, οι ελληνικές πόλεις θα βρεθούν υπό νέα κατοχή. Ο Κύρος, ο οποίος είχε ζητήσει κατά τη διάρκεια του πολέμου βοήθεια από τους Έλληνες, δεν είχε ξεχάσει ότι του την είχαν αρνηθεί και ευθύς μετά την νίκη του έδωσε εντολή επιθέσεως κατά των πόλεων, με αποτέλεσμα πολλοί να φύγουν τρομοκρατημένοι από τη Μικρά Ασία. Όσοι απέμειναν, υποδουλώθηκαν. Περίπου μισό αιώνα μετά, την άνοιξη του 499 π.Χ., θα ξεκινήσουν τα προεόρτια της Ιωνικής Επαναστάσεως, με την αποτυχημένη πολιορκία της Νάξου από τις περσικές δυνάμεις και την υποδουλωμένη Μίλητο. Ο Αρισταγόρας, τύραννος της Μιλήτου, φοβούμενος την οργή των Περσών, αποφασίζει να πείσει τους κατοίκους της πόλεως του να εξεγερθούν κατά των Περσών. Μάλιστα, αφού συγκάλεσε συνέλευση με τους διανοούμενους της Μιλήτου, κατήργησε την τυραννία και κήρυξε τη δημοκρατία για να πάρει το λαό με το μέρος του. Μετά από πολλές διαπραγματεύσεις και διαφωνίες, ο πολυμήχανος Αρισταγόρας έπεισε για συμμετοχή στην Επανάσταση ολόκληρη την Ιωνία, την Αιωλίδα και τη Δωρίδα, αλλά δέχτηκαν να συμμετάσχουν και η Αθήνα, η Ερέτρια και η Κύπρος. Στις αρχές του 498 π.Χ., οι Ίωνες Αθηναίοι και Ερετρίοι καταφθάνουν στην Ιωνία και αφού ενώνονται με τους Εφέσιους, εισβάλλουν στη Σάρδης. Η χαρά όμως δεν θα κρατήσει για πολύ, αφού λίγο μετά, στη μάχη της Εφέσου, οι Αθηναίοι θα δεχτούν μεγάλο πλήγμα από τον Περσικό στρατό και θα επιστρέψουν στην Αθήνα άπραγοι. Αυτό όμως δεν πτώησε τους υπόλοιπους Ίωνες, οι οποίοι βλέποντας την καταστροφή των Σάρδεων, εξάπλωσαν την Επανάσταση στην Καρία, στη Λυκία και στην Κύπρο. Το 497 π.Χ. ξεκινάει η αντίστροφη μέτρηση για τις ελληνικές πόλεις. Ήδη από το 498 είχε αποτύχει η Επανάσταση στην Κύπρο, μετά από προδοσία, και οι Πέρσες είχαν στρέψει το ενδιαφέρον τους αποκλειστικά κατά των Ιώνων. Η πρώτη κίνηση του Δαρίου ήταν να στείλει το Δαβρίσι να επανακτήσει τα στενά. Οι πόλεις που βρίσκονταν μεταξύ του Ελισπόντου και του Μαρμαρά ήταν οι πρώτες που πολιορκήθηκαν και έπεσαν, ενώ την ίδια μοίρα είχε και η Αιωλίδα. Με αυτές τις μάχες αποκαταστάθηκε η επικοινωνία των Περσών με τα βόρεια παράλια του Αιγαίου. Στη συνέχεια ο Δαβρίσης κατέπνιξε και την εξέγερση στην Καρία, στις μάχες του Μαρσία και στα Λάβρανδα το 496. Τελικά ο Πέρσης στρατηγός θα πεθάνει στη μάχη στα Πίδασα, όπου οι Πέρσες έπεσαν σε ελληνική ενέδρα. Ο στρατηγός Ημέης, από την άλλη, κατευθύνθηκε στην Προποντίδα και κατέλαβε την Κίο. Αργότερα κατευθύνθηκε στον Ελίσποντο και κατέλαβε πολλές αιωλικές πόλεις και ολόκληρη την Τροάδα. Τέλος, ο Οτάνης επιτέθηκε στην Ιωνία και στην Αιωλίδα, καταλαμβάνοντας τις Κλαζομενές και την Κίμη. Κρίσιμη στιγμή για την Επανάσταση θα σταθεί ο θάνατος του Αρισταγόρα, του πρώην τυράννου της Μιλήτου, ο οποίος δολοφονήθηκε μετά από προδοσία στη Θράκη. Ο θάνατός του δημιούργησε κενό στην ηγεσία της Επαναστάσεως. Το 494, η βαριά ήττα των Ιώνων στην ναυμαχία της Λάδης θα σημάνει το τέλος του πολέμου και με ευκολία οι Πέρσες θα καταλάβουν με έφοδο τη Μίλητο, την πόλη υποκινητή της Επαναστάσεως. Οι Πέρσες τέλος, το 493 π.Χ. θα καταλάβουν τη Χίο και τη Λέσβο και θα ξεσπάσουν σε όλη τη Μικρά Ασία τη βαρβαρότητά τους. Οι Ίωνες τιμωρήθηκαν χωρίς ίκτο. Οι πόλεις και οι ναοί τους καταστράφηκαν από τα θεμέλια. Ενώ οι άνδρες, ακόμη και τα γυναικόπαιδα, είτε θα σφαγιαστούν είτε θα πωληθούν ως δούλοι. Η Ιωνική Επανάσταση θα είναι η πρώτη πράξη της ελληνοπερσικής σύγκρουσης και θα οδηγήσει λίγα χρόνια μετά στα Μυδικά. Ο Δαρείος ήδη από την καταστροφή στη Σάρδης είχε ορκιστεί να υποδουλώσει όλους τους Έλληνες και μάλιστα λέγεται ότι είχε ζητήσει από έναν δούλο του να του θυμίζει «Δέσποτα μέμνεο των Αθηνών», που σημαίνει «Δέσποτα να θυμάσαι τους Αθηναίους». Ο Αρισταγόρας, χωρίς να το καταλάβει,
είχε ξεκινήσει μια από τις μεγαλύτερες συγκρούσεις στην παγκόσμια ιστορία. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ μπορείτε να δείτε και την ιστοσελίδα μας pognoskoteam.gr.